Okupili smo danas više od 200 privrednika, dakle, iz Grčke, iz Srbije. Održat ćemo, i to je jedan od rekorda koji smo zabeležili u našim poslovnim forumima, organizovanih više od 500 bilateralnih sastanaka. Moj kolega Nenad je već to i pomenuo. To jeste najbolji pokazatelj obostranog interesovanja privrednika za poslovanje na tržištima naših zemalja. To jeste pokazatelj potrebe naših kompanija da dodatno istraže mogućnosti za nove poslovne aranžmane i uspostave nove kontakte, ali i zaista dokaz velikog neiskorišćenog potencijala za unapređenje ekonomskih veza dve privrede, i to moramo sami sebi da priznamo. Ovde je danas najviše kompanija iz agrobiznisa, odnosno industrije hrane i pića. Iz Grčke ih je stiglo čak 27, naravno ima dosta kompanija iz energetike, posebno zainteresovanih za saradnju u oblasti obnovljivih izvora energije i industrije građevinskog materijala. Sa nama su firme koje su već prisutne u Srbiji, ali i one koje tek istražuju srpska tržišta. Svesni smo da je aktuelni nivo ispod naših nivo saradnje, ispod naših kapaciteta, mogućnosti i uzajamnih potreba naših privreda. Na nama je da prepoznamo i iskoristimo što više prilika za čvršće povezivanje poslovnih zajednica i kompanija pojedinačno. O velikom neiskorišćenom prostoru za saradnju, posebno u spoljnoj trgovinskoj razmeni, govori i podatak da i uprkos blizini tržišta u poslednjih 10 godina naša ukupna robna razmena kretala između 260 i 390 miliona evra, to je maksimum koji je bio postignut 2013. godine. Prošle godine zadržali smo se na 377,7 miliona evra, i to je do tri puta manja razmena nego što Srbija ima sa drugim zemljama u okruženju, recimo sa Rumunijom. Ove godine zaista beležimo trend rasta i uvoza i izvoza. Verujemo da Grčka, i vidimo da Grčka izlazi iz ne baš lakog perioda po ekonomiju zemlje, sa velikom pažnjom pratimo oporavak, ne samo zato što imamo razumevanje za nastale probleme, već zbog toga što su naše privrede veoma povezane. Verujemo da će se tražnja na grčkom tržištu vremenom ojačati, da, i to ne samo tražnja za srpskim sirovinama i repromaterijalima, već i za gotovim proizvodima višeg stepena prerade, da ćemo uspeti da razmenu uravnotežimo, i to na mnogo višem nivou. Ipak, i ukoliko uzmemo u obzir da su da je naša spoljnotrgovinska razmena i dalje skromna u odnosu na ono što možemo da postignemo, Grčka jeste jedan od najvećih investitora u Srbiji, znači među prvih 10, prema podacima grčkih poslovnih udruženja, ukupna ulaganja grčkih kompanija premašila su 2 milijarde evra. Danas je u Srbiji oko 80 grčkih i još oko 150 grčko-srpskih kompanija. Uverili smo da će se vrlo brzo realizovati najavljene ulaganje u sektor energetike i obnovljivih izvora energije, prehrambenu industriju, industriju nameštaja, da će Lambda Development skoro početi realizaciju velikog projekta na lokaciji Bekoče, i vrednost procenjuje i do 200 miliona evra. Turizam, naravno, hotelijerstvo i nekretnine, infrastruktura uz agrobiznis i energetiku ostaju oblasti koje su markirali kao potencijalno najzanimljivije za grčke investitore. Posle prvog pozitivnog iskustva, kao što je, na primjer, javna garaža u Beogradu, javno-privatno partnerstvo, moglo bi da bude model za saradnju i u izgradnji infrastrukturnih i pratećih objekata u realizaciji sličnih investicionih projekata. Privredna komora Srbije kroz zastupanje privrede, uključujući grčke kompanije, od kojih su mnoge naše članice, daje svom doprinosu daljem unapređenju poslovnog ambijenta. Zahvali smo Udruženju grčke privrede što učestvuje u našem savetu mešovite komore, i zajedno dolazimo do novih inicijativa za poboljšanje poslovnog ambijenta u Srbiji i donošenje novih inicijativa za zakonske regulative i izmene propisa. Želim da naglasim da je i ovaj protokol koji smo danas potpisali zaista samo jedan, tako da kažem, jedna tačka u nekoj daljoj dinamici naše buduće saradnje. Već smo razgovarali o tome kako ćemo i na koji način nastaviti dalje aktivnosti, intenzivno raditi i u Grčkoj i u Srbiji.
Όπως ξέρετε, οι παραδοσιακές σχέσεις φιλίας μεταξύ Ελλάδας και Σερβίας αποτελούν ισχυρή βάση για την περαιτέρω ευάθυνση των διμερών μας σχέσεων. Όπως επίσης γνωρίζετε, αναφέρθηκε ήδη και από τον κύριο Πρόεδρο του Επιμελητηρίου, η Ελλάδα κατέχει την τρίτη θέση μεταξύ των μεγάλων επενδυτών στη Σερβία, γεγονός που συμβάλλει τόσο στην ανάπτυξη της σερβικής οικονομίας, όσο και στην αύξηση της απασχόλησης, αποδεικνύοντας τη στήριξη και εμπιστοσύνη στην ανάπτυξη της σερβικής οικονομίας. Παράλληλα, μεγάλος αριθμός Σέρβων τουριστών επισκέπτονται την Ελλάδα κάθε χρόνο, συνεισφέροντας τα τουριστικά έσοδα και ενδυναμώνοντας την εικόνα της χώρας μας ως σημαντικό παγκόσμιο τουριστικό προορισμό. Όπως είναι γνωστό, οι ελληνοσερβικές σχέσεις βασίζονται στην αμοιβαία φιλία και εμπιστοσύνη. Κατά τη δεκαετία του 90, οι Έλληνες επιχειρηματίες ήταν από τους πρώτους που επένδυσαν στη Σερβία. Και πραγματικά εκτιμούμε και είμαστε ευγνώμονες προς τη Σερβία και το σερβικό λαό για την εμπιστοσύνη που περιβάλλουν τις ελληνικές επιχειρήσεις και τις ελληνικές τράπεζες ιδιαίτερα που λειτουργούν εδώ. Καταρχάς, θέλω να ευχαριστήσω για την πρόσκλησή σας να συμμετέχω στο επιχειρηματικό φόρουμ Σερβίας και Ελλάδας που αναμένεται να αποτελέσει πόλο έλξης του επιχειρηματικού κόσμου των δύο χωρών. Πριν ξεκινήσω την ομιλία μου, θα ήθελα να στείλω τους θερμούς χαιρετισμούς και τις ευχές για καλή επιτυχία του επιχειρηματικού φόρουμ του Προέδρου της Κεντρικής Ένωσης Επιμελητηρίων, του κυρίου Κωνσταντίνου Μίχαλου, ο οποίος λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων δεν μπόρεσε να παραστεί στο σημερινό φόρουμ. Δεσμεύεται όμως ότι πολύ σύντομα θα έχει μία συνάντηση εδώ με τον Πρόεδρο και συνάδελφο τον Μάρκο Τσάντες. Κυρίες και κύριοι, οι γειτονικές χώρες της Ελλάδος αποτέλεσαν τα τελευταία χρόνια τον προνομιακό χώρο επέκτασης των δραστήριων και διεθνοποιημένων ελληνικών επιχειρήσεων. Η ανάπτυξή τους υπήρξε γρήγορη αλλά και στέρεη. Η συνεισφορά τους στις τοπικές οικονομίες εξελίχθηκε από σημαντική έως καθοριστική ανάλογα με την περίπτωση και πάντως απέβη εξίσου επωφελής για τις χώρες υποδοχής όσο και για τις ίδιες τις επιχειρήσεις αλλά και την Ελλάδα. Έτσι σήμερα οι συνολικές ελληνικές επενδύσεις στη Σερβία εκτιμώνται στα 2,5 δισεκατομμύρια ευρώ, γεγονός που κατατάσσει την Ελλάδα τρίτη κατά σειρά χώρα προσέλευσης ξένων επενδύσεων στην περιοχή. Οι αδερφικές σχέσεις Σέρβων και Ελλήνων είναι γνωστές σε όλους και στηρίζονται σε κοινές ιστορικές εμπειρίες, κοινό πολιτισμό, κυρίως όμως δημιουργούν προοπτικές ενός κοινού μέλλοντος των δύο λαών. Οι σχέσεις αυτές περιλαμβάνουν βεβαίως και τις οικονομικές, ιδιαίτερα στον τομέα των επενδύσεων, με τη χώρα μας, όπως είπε και ο Πρόεδρος του Επιμελητηρίου, να καταλαμβάνει μια από τις πρώτες θέσεις μεταξύ των κυριότερων επενδυτών στη Σερβία. Όμως, πράγματι, στον εμπορικό τομέα οι σχέσεις μας υπολείπονται. Το πολύ καλό επίπεδο που έχουν οι δύο χώρες δεν αντικατοπτρίζεται στις εμπορικές μας συναλλαγές. Ο συνολικός όγκος των διμερών εμπορικών συναλλαγών παραμένει σχετικά χαμηλός. Θεωρούμε λοιπόν ότι υπάρχουν μεγάλες δυνατότητες ανάπτυξης στον τομέα αυτό με αμοιβαία ωφέλη. Η από κοινού διερεύνηση και εκμετάλλευση των επιχειρηματικών μας δραστηριοτήτων και δυνατοτήτων σε ορισμένους βασικούς τομείς, όπως είναι τα τρόφιμα και τα ποτά, τα δομικά υλικά και η ενέργεια. Θα δημιουργήσει δυναμική για την περαιτέρω ενίσχυση των επιχειρηματικών μας σχέσεων και θα ισχυροποιήσει τους παραδοσιακούς μας δεσμούς. Εκδηλώσεις όπως η σημερινή και βέβαια η υπογραφή της Συμφωνίας Συνεργασίας μεταξύ των δύο επιμελητηρίων δίνουν την ευκαιρία στους επιχειρηματίες και από τις δύο χώρες να αξιοποιήσουν αυτή τη συμπληρωματικότητα και να αναπτύξουν νέες συνεργασίες που θα έχουν ως αποτέλεσμα την περαιτέρω σύσφιξη των σχέσεων μεταξύ των δύο λαών. Αυτή είναι και η βούληση της ελληνικής κυβέρνησης, η οποία υπογραμμίζεται από τη σημερινή επίσκεψη του αναπληρωτή Υπουργού Εξωτερικών, του κ. Γιώργου Κατρούγκαλου, τον οποίο έχω τη χαρά
να καλωσορίσω κοντά μας. Između privrednih komora Strune i privredne komore Srbije. Izvolite. Enceladus.